Αγαπητοί φίλοι και φίλες, καλησπέρα σας από την Αθήνα και καλώς ήρθατε στο 45ο επεισόδιο της σειράς Γεωπολιτικές εξελίξεις. Απόψε θα συνεχίσουμε με την αποτίμηση της στρατιωτικής σύγκρουσης στην περιοχή του Ναγκόρνο-Καραμπάχ και το σημερινό είναι το τρίτο από τα 4 σύντομα επεισόδια όπου θα συζητήσουμε, θα σχολιάσουμε και θα αναλύσουμε την κατάσταση στο Ναγκόρνο-Καραμπάχ και στην ευρύτερη περιοχή, αλλά επίσης πιστεύω ότι εμείς οι Έλληνες θα διδαχτούμε και κάποια πράγματα που πολύ πιθανόν να μας φανούν χρήσιμα στο μέλλον. Απόψε, όπως είχαμε πει, θα δούμε τη συμφωνία που επιτεύχθηκε μεταξύ των δύο πλευρών, της Αρμενίας και του Αζερμπαϊτζάν και πιο συγκεκριμένα τους όρους της συμφωνίας, σύμφωνα τουλάχιστον με αυτά που γνωρίζουμε ως τώρα. Επίσης είχαμε πει ότι θα συνεχίσουμε με το αξιόλογο άρθρο του αντιστράτηγου Ένα Αποστρατεία κ. Κωνσταντίνου Λουκόπουλου στην ειδησιογραφική ιστοσελίδα liberal.gr, που όμως σε αυτό το σημείο του και αυτό ασχολείται με τους όρους συμφωνίας. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, απόψε θα εστιάσουμε αποκλειστικά στη συμφωνία και όπως και την προηγούμενη φορά, έτσι και απόψε θα χρησιμοποιήσουμε τον αναλυτικό χάρτη από τη Wikipedia, που υπενθυμίζουμε και πάλι ότι δημιουργήθηκε με βάση τα στοιχεία της 9ης Νοεμβρίου. Προβλέπω λοιπόν το απόψινό επεισόδιο να είναι αρκετά μικρό σε χρονική διάρκεια, αν και έτσι λέμε πάντα στην αρχή, αλλά στο τέλος το επεισόδιο καταλήγει μεγαλύτερο. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Θα ξεκινήσουμε χωρίζοντας την οθόνη μας στα δύο. Στα αριστερά θα βλέπουμε τη λίστα με τους όρους συμφωνίας, όπως αυτή έχει διαρρεύσει στα μέσα ενημέρωσης, και στα δεξιά το χάρτη μας, ώστε να καταλαβαίνουμε καλύτερα τι αφορά ο κάθε όρος της συμφωνίας. Πρώτον, αναφέρεται ότι από τις 12 το βράδυ ώρα Μόσχας, η Αρμενία και το Αζερμπαϊτζάν σταματούν εντελώς τις εχθροπραξίες και παραμένουν στις θέσεις τους. Δεύτερον, αναφέρεται η επιστροφή εδαφών στην περιοχή Αγντάμ από τους Αρμενίους στο Αζερμπαϊτζάν μέχρι τις 20 Νοεμβρίου. Εδώ δεξιά στο χάρτη βλέπουμε ποια είναι η περιοχή Αγντάμ. Δεν γνωρίζω ποια ακριβώς εδάφη θα επιστραφούν στους Αζέρους, αλλά υποθέτω όλη η περιοχή που φαίνεται ότι δεν ανήκει πια στον Ναγκόρνο-Καραμπάχ. Τρίτον, ρωσική ειρηνευτική δύναμη που θα αποτελείται από 1960 άντρες και μέσα μεταφοράς θα αναπτυχθούν στον άξονα του Λατσίν. Αυτό είναι στο κεντρικό δρόμο μεταξύ της πόλης Σούσα, στον Ναγκόρνο-Καραμπάχ και της Αρμενίας. Βλέπουμε εδώ δεξιά ποιος είναι ακριβώς ο δρόμος που αφορά αυτός ο όρος της συμφωνίας. Όπως προείπαμε, ενώνει την πόλη Σούσα με την Αρμενία, δηλαδή τον Ναγκόρνο-Καραμπάχ με την Αρμενία, μόνο που τώρα πια η πόλη Σούσα έχει καταληφθεί από το Αζερμπαϊτζάν. Τέταρτον, η ρωσική ειρηνευτική δύναμη θα παραμείνει στην περιοχή για 5 έτη με αυτόματη επέκταση άλλων 5 ετών. Αυτό φυσικά ενισχύει τη γεωπολιτική παρουσία της Ρωσίας. Κάτι που θα συζητήσουμε στο επόμενο επεισόδιο, όπου θα δούμε τα αποτελέσματα και τα συμπεράσματα αυτής της σύγκρουσης. Πέμπτον, Α. Θα δημιουργηθεί ένα ειρηνευτικό κέντρο. Β. Η Αρμενία θα παραδώσει τα εδάφη της περιοχής Κελμπατζάρ στο Αζερμπαϊτζάν μέχρι τις 15 Νοεμβρίου, της Λατσίν μέχρι τις 1 Δεκεμβρίου, ενώ θα αφαιθεί να υπάρξει διάδρομος πλάτους 5 χιλιόμετρων, ώστε να υπάρχει σύνδεση του Ναγκόρνο-Καραμπάχ με την Αρμενία, αλλά ταυτόχρονα να μην επηρεάζεται η πόλη Σούσα. Το ειρηνευτικό κέντρο είναι προφανώς το κέντρο επιτήρησης, το οποίο συναποφασίστηκε τις τελευταίες ημέρες να είναι κοινό και να συμμετάσχουν και Τούρκοι παρατηρητές. Το Κελμπατσάρ, όπως μπορούμε να δούμε, είναι περιοχή στα βόρεια, όπου ήταν έδαφος, ας την ονομάσουμε μια ζώνη ασφαλείας, που είχε την κατοχή η Αρμενία και που την ένωνε με τον Ναγκόρνο-Καραμπάχ. Αυτή τώρα η περιοχή παραδίδεται στους Αζέρους. Το Λατσίν είναι η περιοχή που, όπως είπαμε, υπάρχει σύνδεση, ο διάδρομος, ο δρόμος που ενώνει την Αρμενία με τον Ναγκόρνο-Καραμπάχ. Όπως διαβάσαμε, θα υπάρξει ένας ελεύθερος διάδρομος πλάτους 5 χιλιόμετρων. Έκτον, τα επόμενα 3 χρόνια θα κατασκευαστεί καινούριος δρόμος που θα ενώνει το Στεπανακέρτ με την Αρμενία, ο οποίος θα φυλάσσεται από τη ρωσική ειρηνευτική δύναμη. Το Αζερμπαϊτζάν εγγυάται την ασφαλή κίνηση πολιτών, αγαθών και οχημάτων στον άξονα του Λατσίν και προς τις δύο κατευθύνσεις. Να θυμίσουμε ότι το Στεπανακέρτ είναι η πρωτεύουσα
του Ναγκόρνο Καραμπάχ. 7. Πρόσφυγες κτλ. Θα επιστρέψουν στην περιοχή του Ναγκόρνο Καραμπάχ υπό την επίβλεψη της αρμοστίας των ΗΠΑ για τους πρόσφυγες. 8. Θα πραγματοποιηθεί ανταλλαγή αιχμαλώτων πολέμου, κρατουμένων και των σωμάτων των νεκρών. 9. Όλοι οι μεταφορικοί οικονομικοί σύνδεσμοι ανοίγουν. Η Αρμενία θα παράσχει μεταφορικούς διαδρόμους μεταξύ της δυτικής πλευράς του Αζερμπαϊτζάν με το Ναχιτσεβάν, ώστε να διακινούνται ελεύθερα αγαθά, οχήματα, πολίτες. Τη δικαιοδοσία ελέγχου σε αυτούς τους διαδρόμους αναλαμβάνει συνοριακή δύναμη της Ρωσίας. Και οι δύο πλευρές συμφώνησαν να κατασκευαστούν νέοι σύνδεσμοι μεταφορών και επικοινωνιών μεταξύ του Ναχιτσεβάν και των δυτικών περιοχών του Αζερμπαϊτζάν. Το Ναχιτσεβάν είναι η περιοχή νοτιοδυτικά της Αρμενίας, η οποία θεωρείται αζέρικια και τώρα, όπως μπορούμε να δούμε, θα μπορέσει να ενωθεί με το Αζερμπαϊτζάν. Σε αυτό το σημείο να τονίσουμε ότι η Τουρκία συνορεύει με το Ναχιτσεβάν, κάτι που θα συζητήσουμε στο επόμενο επεισόδιο. Αυτή είναι και η όρη της συμφωνίας, που όπως μπορούμε να δούμε και όπως αναφέρει και ο αντιστράτηγος στην αποστρατεία ο κ. Κωνσταντίνος Λουκόπουλος, τα εδάφη που ανεκατέλαβε το Αζερμπαϊτζάν και αυτά που θα επιστρέψουν οι Αρμένοι είναι αυτά που ήλεγχαν ως ζώνη ασφαλείας του Ναγκόρνο Καραμπάχ και αποτελούσαν το 15% περίπου της επικράτειας του Αζερμπαϊτζάν συν τις εσοχές που έκαναν μέσα στο Ναγκόρνο Καραμπάχ. Το μεγαλύτερο μέρος του Ναγκόρνο Καραμπάχ παραμένει στους Αρμενίους, αλλά στη συμφωνία ουδόλως αναφέρεται η νομική του υπόσταση. Φυσικά η νομική υπόσταση παίζει πολύ μεγάλο ρόλο, καθότι ενός κακού μύρια έπονται. Αλλά είπαμε, αυτά θα τα δούμε στο επόμενο και τελευταίο επεισόδιο, που σας λέω από τώρα ότι θα είναι και το πιο ενδιαφέρον από τα 4 που αφιερώσαμε σε αυτή τη σύγκρουση. Σε αυτό το σημείο, αγαπητοί φίλοι και φίλες, φτάσαμε και απόψε στο τέλος και του σημερινού μας επεισοδίου. Όπως είπαμε, την επόμενη Παρασκευή θα έχουμε το πολύ ενδιαφέρον και τελευταίο 4ο μέρος και σας συστήνω να μην το χάσετε. Επίσης, την Κυριακή στις 3 το μεσημέρι θα υπάρξει ζωντανή 2 ώρες εκπομπή, ή καλύτερα να πούμε εκπομπή που θα αποτελείται από 2 μέρη της 1 ώρας περίπου, αφού θα υπάρξει και ένα διάλειμμα 10 λεπτών με κλείσιμο και επανέναξη της ζωντανής ροής. Στο πρώτο μέρος θα μιλήσουμε για την επερχόμενη Ευρωπαϊκή Σύνοδο Κορυφής και το ρόλο της Γερμανίας, ενώ στο δεύτερο μέρος θα υπάρξει ελεύθερη θεματολογία, όπου θα μιλήσουμε για διάφορα θέματα, από γεωπολιτικά μέχρι τεχνολογικά, ώστε να πέρασουμε ένα όμορφο 2ωρο μαζί. Σας περιμένω. Όσοι δεν έχετε λογαριασμό στο YouTube, φτιάξτε ένα πρόχειρο, ώστε να μπορέσετε να συμμετάσχετε στη συζήτηση. Σε αυτό το σημείο λοιπόν, να σας ευχαριστήσω που μας παρακολουθήσατε και πάλι και να σας ζητήσω να εγγραφείτε στο κανάλι μας στο YouTube, στη σελίδα μας στο Facebook και να διαμοιράζετε τα βίντεό μας στα social media, ώστε να μεγαλώνει η παρέα μας. Καλό Σαββατοκύριακο σε όλους και πολλούς χαιρετισμούς σε όσους μας παρακολουθούν από το εξωτερικό. Και σας περιμένω την Κυριακή το μεσημέρι. Να μου πείτε τις απόψεις σας. Καλό βράδυ σε όλους και να προσέχετε τους εαυτούς σας.